Δεύτερο πρόγραμμα. Φανταστικές συνεντεύξεις από συγκεκριμένα πρόσωπα. Σήμερα Μίνα, η τραγουδίστρια από την Ιταλία. Ragazza mia, ti spiego gli uomini, ti servirà quando li adopererai. Μια μεταμόρφωση του παλιού στυλ για το δεύτερο πρόγραμμα. Fragili, fragili tu, maneggiali con cura. Fatti di briciole, briciole che l'orgoglio tiene su. Γράφει και παρουσιάζει ο Γιώργος Χρονάς. Sei bella e giovane, ma pagherai. Πίσω από το τζάμι του ηχολήπτη σε απευθείας ηχογράφηση ο Μάκης Μπυρμπίλης. Devi essere forte, ma forte perché dipenderà da te. Sei l'amore, il calore che avrà, la vita che vivrai. Anche un uomo può sempre avere un'anima, ma non credere che l'userà per capire te. Anche un uomo può essere dolcissimo, specialmente se al mondo oramai gli resti solo tu. Ragazza mia, adesso sai com'è quell'uomo che mi porti via e vuoi per te. Καλώς ήλθατε στη Ρώμη. Θα ξέρετε φυσικά πως την ονομάζουν η αιώνια πόλης. Μην τα ακούτε αυτά, η Ρώμη μοιάζει με τις γυναίκες που γέρασαν. Μα και ποιες πόλεις δεν γέρασαν και μερικές δεν τέλειωσαν πριν να περάσουν 50 χρόνια. Ma non credere che l'userà per capire te. Anche un uomo può essere dolcissimo, specialmente se al mondo oramai gli resti solo tu. Ήταν η Μίνα, η μεγάλη τραγουδίστρια της Ιταλίας, στην άλλη γραμμή του τηλεφώνου, που επιτέλους θα μου μιλούσε για αυτή την εκπομπή. Είχα βρεθεί, χωρίς να ξέρω κι εγώ πώς, στη Ρώμη για 24 ώρες, να μιλήσω μαζί της και να γυρίσω ξανά στην Αθήνα. Η ώρα είναι 1:30 το μεσημέρι.
Είναι η ώρα που οι καλλιτέχνες ξυπνάνε στη Ρώμη. Κατεβαίνω από το σπίτι. Οδηγώ ένα μικρό άσπρο αμάξι. Θα περάσω να σας πάρω από το ξενοδοχείο. Θα προτιμούσα να ερχόσαστε εσείς εδώ. Μένω δίπλα στο Ντίβερι, στον 4ο όροφο ενός σπιτιού που χτίστηκε το 1800 και επισκευάστηκε το 1965 με τις αυστηρές προδιαγραφές της αρχαιολογικής υπηρεσίας. Αλλά πρέπει να περάσω από τον ταπετσέρι μου και βρίσκεται 2 βήματα πιο κάτω από το ξενοδοχείο που μένετε. Αλήθεια, τακτοποιηθήκατε? Σας δώσανε καλό δωμάτιο? Βλέπει σε δρόμο? Δεν είχαν περάσει ούτε 10 λεπτά και είδα από μακριά το άσπρο αμάξι της Μίνας. Άναψε και έσβησε τα φώτα και με χαιρέτησε υψώνοντας το αριστερό της χέρι, αφήνοντάς το για μια στιγμή από το τιμόνι. «Ελάτε», είπε φτάνοντας δίπλα μου, «τι κάνετε, πώς είστε, το ταξίδι σας πώς ήταν?» «Είστε πολύ όμορφοι», της είπα. «Σας θυμάμαι από παλιά, το 71-72, όταν η τηλεόραση στην Ελλάδα σας παρουσίαζε στο Καντσονίσιμα. Τι πρόγραμμα, τι τελειώτης. Ξέρετε πόσο στοίχιζε κάθε ημίωρο, και να σκεφτείτε ότι τότε έδιναν στους καλλιτέχνες τα λεφτά που έδιναν τότε. Σήμερα δεν θα μπορούσε να γίνει. Έχουν αλλάξει όλοι, και αυτοί που το γύριζαν, παραγωγή, οπερατέρες, αισθητικοί, σκηνοθέτες, χορογράφοι, αλλά και οι καλλιτέχνες και τα πράγματα έχουν αλλάξει στην Ιταλία, όπως και σε όλο τον κόσμο.
Όχι, είπε η Μίνα, δεν θα σας πάω ούτε στον Άγιο Πέτρο, ούτε στο Καπιτόλιο. Αυτά δεν με απασχολούν πια, γιατί εγώ έζησα στη Ρώμη, όπως και στο Μιλάνο, αρκετά χρόνια, μέχρι το 67. Μετά έφυγα για την Ελβετία. Οι εφημερίδες και τα περιοδικά της εποχής οργίασαν. Η Μίνα μετακομίζει αφού έγινε πλούσια από τα δικά μας τα λεφτά. Η Μίνα δεν γνώρισε την Ιταλική εφορία, έγραψε μια άλλη εφημερίδα. Μόλις είχα κάνει επιτυχίες στα τραγούδια, η μπάντα και ένας άνθρωπος για μένα. Τα μάζεψα και έφυγα στην Ελβετία όπου και μένω. Έκανα δική μου εταιρεία δίσκων και παρουσίαζα και παρουσιάζω ακόμη τη δουλειά μου μέσα από αυτήν. Μερικές εφημερίδες τότε έγραψαν: η Μίνα αφήνει το τραγούδι για τη show business. Μάλλον άφηνα την ευθύνη της φωνής μου στα χέρια μου, παρά στους άλλους. Τίποτα ποτέ από κάποια στιγμή και μετά δεν το έκανα τυχαία. Και να σκεφτείτε πως ήμουνα ερωτευμένη πάντοτε με τη ζωή, με πάθος για τον έρωτα, τους ανθρώπους. Il carretto passava e quell'uomo gridava gelati. Al 21 del mese i nostri soldi erano già finiti. Io pensavo a mia madre e rivedevo i suoi vestiti. Il più bello era nero, coi fiori non ancora appassiti. All'uscita di scuola i ragazzi vendevano il
Καθώς μιλούσε οδηγώντας βιαστικά, τρέχοντας, έβλεπα κάτω από τα μαύρα της γυαλιά το ελαφρά πουδραρισμένο πρόσωπό της. Η φωνή της έβγαινε αβίαστη, νευρική, με πάθος όπως όταν τραγουδάει. Είχαμε βγει τουλάχιστον 10 χιλιόμετρα έξω από τη Ρώμη, όταν η Μίνα γύρισε και είπε «Ξέρετε, άρχισα να πεινάω. Τέτοια ώρα πολύ μ' αρέσει το εστιατόριο του Τόνι. Είναι κοντά στη θάλασσα. Βλέπεις ένα κήπο με λουλούδια». Είμαστε φίλοι με τον Τόνι. Ήταν μπασκεμπολίστας. Όχι δηλαδή, δεν γέρασε, είναι 40 χρόνων. Αλλά το τσιγάρο τον έκανε να κόψει ότι είχε σχέση με τον αθλητισμό. Αν δεν συνέβαινε κάτι επιπόλαιο, να φύγω εγώ με έναν ποδοσφαιριστή, μπορεί και να είχαμε παντρευτεί το 63. Questa sera di nuovo io qui mi ricordo ci sono già stata, poi mi sono fermata, mi sono perduta, no, il motore non l'hanno fermato e vi giuro che ci hanno provato, non è mica servito se io questa sera sto qui e vi dico che c'è una ragione, la mia storia è una buona canzone ed io non potevo lasciarla finire così, ed io non potevo, per questo stasera son qui. Vuoi una stella vicina, vuoi un'emozione un po' bambina, vuoi qualcosa che non si afferra, la carrozza del vento, vuoi. Io sono qui. Το εστιατόριο είχε 2 σάλες, αλλά ο καιρός έκανε πολύ ζέστη, ήταν Αύγουστος, μας ανάγκασε να καθίσουμε στην αυλή. Τα γκαρσόνια, όταν την είδα να πλησιάζει με το αμάξι, τη βοήθησαν να παρκάρει στο προαύλιο, κάτω από ένα δέντρο. Καθίσαμε σε ένα τραπέζι απόμακρο, δίπλα σε μια τεχνητή λίμνη. Η Μίνα παρήγγειλε σαλάτα εποχής, ψάρι ψητό και εμφιαλωμένο νερό, όχι πολύ παγωμένο, είπε. Non mi sorprende, lo sai, ancora tu, ma non dovevamo vederci più. Sei ancora tu, purtroppo l'unico. Ancora tu, l'incorreggibile, ma lasciarti non è possibile, lasciarti non è possibile, oh, lasciarti non è possibile, oh, lasciarti non è possibile, lasciarti non è possibile, no, lasciarti non è possibile, oh, lasciarti non è
Ξέρετε, άρχισε να μου λέει τρώγοντας αργά, οι περισσότεροι δημοσιογράφοι γράφουν χυδαιότητες μιλώντας για τους καλλιτέχνες. Θα ξέρετε ότι ο πατέρας του πλούσιου και μοναχικού Πρίσλεϊ, του Έλβις Πρίσλεϊ, ήταν οδηγός φορτηγού. Το ίδιο και του Σπρινγκστίν. Και δεν θα ήθελα να θυμηθώ αρκετούς άλλους που είχαν τέτοια καταγωγή δυνατή, μπορεί και φτωχοί και μίζεροι μαζί. Εμένα οι γονείς μου ήταν σαν όλους τους Ιταλούς, καθολικοί και θορυβώδεις. Γεννήθηκα στις 25 Μαρτίου του 1940 στην Κρεμόνα. Angela, do you really love me? Or is it a game you play? Can I believe the tender word you say? Or is it a game, Angela? Do you remember the night you told me that you love me so? I think of all the night you said you love me so. Or is it a show, Angela? Let you go. I think of all the night you said you love me so. Or is it a show, Angela? Io non posso stare fermo con le mani nelle mani, tante cose devo fare prima che venga domani. E se lei già sta dormendo, io non posso riposare, farò in modo che al risveglio non mi possa più scordare, perché questa lunga notte non sia nera più del nero. Φτάσαμε στο σπίτι της Μίνα από το εστιατόριο του Τόνι, γύρω στις 3:30 το μεσημέρι. Η καμαριέρα φτάνοντας μας είπε πως τη ζήτησαν στο τηλέφωνο από τη Νέα Υόρκη, το Παρίσι και το Βερολίνο. Η Μίνα ζήτησε συγγνώμη και είπε πως θα βρεθούμε στη βεράντα του σπιτιού της το απόγευμα, 6 με 7.
le canzoni che ha imparato io, le costruirò un silenzio che nessuno ha mai sentito. Sveglierò tutti gli amanti, parlerò per ore ed ore, abbracciamoci più forte, perché lei vuole l'amore. Poi corriamo per le strade e mettiamoci a ballare, perché lei vuole la gioia, perché lei odia il rancore. Poi coi secchi di vernice coloriamo tutti i muri, case, vicoli e palazzi, perché lei ama i colori, raccogliamo tutti i fiori che buonanzi in primavera. Καθώς με οδηγούσε στο υπνοδωμάτιο που θα ξεκουραζόμουν, μου είπε «Πιστεύω να ξέρετε πώς λειτουργεί το βίντεο. Εκεί έχω μια ταινία από την παράσταση που έκανα το 68, το 78», διόρθωσε, στο Μπουσολαντομάνι, το αγαπημένο μου κέντρο των εμφανίσεων στην Ιταλία. Αυτό είπε και χάθηκε στις κάμαρες του σπιτιού. Σήμερα, στο παλιό στυλ, παρουσιάσαμε το πρώτο μέρος μιας φανταστικής συνέντευξης με τη Μίνα. Στον ήχο είχαμε το Μάκη Μπριμπίλη, κείμενα, παραγωγή, παρουσίαση Γιώργος Χρονάς. Ragazza mia, ti spiego gli uomini, ti servirà quando li adopererai. Son tanto fragili, fragili tu, maneggiali con cura. Attivi briciole, briciole che l'orgoglio tiene su. Ragazza mia, sei bella e giovane,